ολοκληρώσετε, να πάμε στη Βίκη Κρητικού και να συναντήσουμε μια νέα γυναίκα, η οποία... Βασιλική Σεράφη, νέα αγρότησα, 26 ετών. Καλημέρα. Καλημέρα από την Αθήνα, Βίκη. Καλημέρα. Είμαστε στο αγρόκτημα του Ποδοχωρίου, στις ρίζες του Παγκαίου Όρους, όπου η Βασιλική Σεραφή έτυχε μιας κλήρωσης 10 στρεμμάτων αγρού. Ακριβώς. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα. Έτσι είναι. Είμαι δικαιούχος 10 στρεμμάτων εδώ στην περιοχή Ποδοχωρίου της Καβάλας. Στο επάγγελμα είμαι περιβαλλοντολόγος δασολόγος και τα τελευταία 2 χρόνια διατηρώ μια μικρή επιχείρηση όπου ασχολούμαι με την εκπόνηση περιβαλλοντικών μελετών και ως συμπλήρωμα του εισοδήματός μου άδραξα αυτή την ευκαιρία που μας δώσανε. Κυρία Σεραφή, τι θα καλλιεργήσετε εκεί σε αυτά τα 10 στρέμματα? Λοιπόν, εγώ σκέφτομαι να καλλιεργήσω έναν κερασόνα, θα είναι κεράσια, θα είναι ένας κοινωνικός κερασόνας, όπου την ιδέα μου την έδωσε ο σύντροφός μου που είναι περιβαλλοντολόγος και εκείνος στο επάγγελμα, Μητρούς Ιωάννης, όπου θα έρχονται οικογένειες, παιδιά, θα έχει ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα όπου θα μαζεύουν τα κεράσια μόνοι τους από το δέντρο και θα φτάνουν απευθείας στο σπίτι τους. Θα έχετε όμως και εσείς κάποιο κέρδος, γιατί όπως είπατε θα συμπληρώσετε το εισόδημά σας από αυτή τη δραστηριότητα. Ναι, θα είναι ένα συμβολικό κέρδος, δεν το κάνω για να βγάλω χρήματα, θα έχει ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα πιο πολύ αυτό το πράγμα. Ταλαιπωρηθήκατε μέχρι να καταφέρετε να κληρωθεί η υγεία σε εσάς? Όχι. Και δεν ταλαιπωρήθηκα καθόλου. Ίσα-ίσα η διαδικασία ήταν αρκετά εύκολη. Μάλιστα. Ήταν ηλεκτρονική βέβαια, αλλά ήταν μια χαρά. Δεν δυσκολευτήκαμε πουθενά. Μάλιστα. Είναι κάτι το οποίο το βλέπατε, είσαστε στην Αθήνα, είσαστε σε μια μεγάλη πόλη, πήγατε στην επαρχία. Δώστε μας λίγο έτσι το περίγραμμα των κινήσεών σας. Λοιπόν, αρχικά να σας πω ότι κατάγομαι και εγώ από μια αγροτική περιοχή. Είμαι από την Αιτωλοακαρνανία, από αγροτική οικογένεια. Φυσικά δεν είχα σκοπό να ασχοληθώ με τα αγροτικά. Η παρότρινση, όπως είπα και πιο πριν, ήταν από το σύντροφό μου, ο οποίος με καθοδηγεί και με συμβουλεύει ως προς αυτό το κομμάτι, όπως κάνει και ο ίδιος βέβαια και με τους δικούς του αγρότες, ώστε να έχουν μια καινοτόμα και βιώσιμη αγροτική δραστηριότητα. Αλλά πιστεύω και όλες τις μέρες και στην εποχή που ζούμε ότι η ανάκαμψη της οικονομίας θα έρθει μέσα από την γεωργία και από τα αγροτικά. Το πιστεύω αυτό ακράδαντα. Μάλιστα. Και θεωρώ ότι πρέπει να δράξουμε αυτές τις ευκαιρίες που μας δίνονται, ειδικά σε αυτές τις δύσκολες μέρες που περνάμε. Βίκη. Θέλω να πω ότι μαζί με την κυρία Σεραφή κληρώθηκαν και άλλοι κάτοικοι εδώ της περιοχής. Δόθηκαν μεγάλες εκτάσεις περισσότερο για κτηνοτροφικές μονάδες και με ανθρώπους που έχω μιλήσει, με υποψήφιους κτηνοτρόφους που έχουν κληρωθεί, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι γιατί τους δίνεται η δυνατότητα να μείνουν στην περιφέρεια και να έχουν ένα αρκετά καλό εισόδημα για να κρατήσουν τις οικογένειές τους εδώ. Και δίπλα σας βρίσκεται ένας κύριος, είναι ο σύντροφος της κυρίας Σεραφή. Είναι ο σύντροφος της κυρίας Σεραφή. Είναι, ναι, να πούμε, εσείς βοηθάτε την Βασιλική. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Είμαι ο Γιάννης ο Μητρούσης, είμαι και εγώ δασολόγος περιβαλλοντολόγος και έχω αναλάβει το κομμάτι να οδηγώ σωστά, στη σωστή κατεύθυνση τη γυναίκα μου, έτσι ώστε να έχει μια βιώσιμη και καινοτόμα αγροτική δραστηριότητα. Χρειάζονται όμως και κάποιες υποδομές, κάποια οργώματα, κάποιες εξκερσώσεις. Σιγά σιγά όλα θα γίνουν, έτσι κι αλλιώς το έχει μισθώσει για 25 χρόνια. Σιγά σιγά θα γίνουν όλα. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, να ευχηθούμε το όνειρό σας να γίνει πραγματικότητα. Βίκη, να σε ευχαριστήσουμε και σένα πάρα πολύ. Με το καλό και καλές οδειές. Και κύριε Υπουργέ, βλέποντας έτσι τα και νέα εγώ παιδιά... να σας πω, κύριε Σαράντη, κάτι. Επειδή σας ακούω και ακούω και εγώ σαν πολίτης όλα τα μέσα ενημέρωση, τα πρωινά κτλ. Έχω βαρεθεί να ακούω εμάς τους πολιτικούς να μιλάνε για την ανάπτυξη. Με λόγια κενά. Να η ανάπτυξη λοιπόν με πράξεις. Με έργα και όχι με λόγια. Θα καταφέρετε αυτή τη διαδικασία